Ας κρατήσουν οι χώροι και τα ρωμαλιώτικα στεκιά υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξης αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεριπλωθεί μέχρι τα ουρανία σώματα με πομπούς και με κερές. Φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα και ιστορία οι παρέες. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε βρε, και ο Γιάννακης τραγούδι άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να κι ο Άλκης ο μικρός μας για να σμίξει παλιές και αναμένες προχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ο ουρανός είναι φωτιές, ανεμομαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε, και παρέες λαμπέρες, το κάθε στις ακρογιαλιές. Και είτε με τις αρχαιότητες είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία. Να και ο Πάπης που έχει βγει τη Λιδία ντρέπεται που όλο εκείνη βλέπετε βρε, το Αχιλλέας με την ζωή προς την Πολαρόιδη του γελαστή. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σφυρί στη μεριά του πράσου και με μάτια κλειστά τραγουδούν αγκαλιά εθνική Ελλάδος γεια σου. Τι να φταίει η Βουλή, τι να φταίνει εκπρόσωποι, ερήμοι και απρόσωποι αν πονάει κεφάλι, φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βρει. Μα η δικιά μου έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππού σε μέρη αυτόνομα μέσα στην τουρκοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους πάντα να ταμώνουμε και να ξεφαντώνουμε βρε, με χώρους κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους σαν ποταμούς. Και στις νύχτας το λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο δεσμός μας και να σμίγει παλιές και αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Thank you! Mulțumim foarte mult! Ansamblul folcloric de dans al Municipalității Tesalonic. Conducător